Che Zima, che Zuma. Che Zoom della Zoom. Το τελευταίο που διάβασε ο Ομέρο Αρίτζης σε μετάφραση Ούρσουλας Φοσκόλου, τα λευκά σμυρνέικα σταφύλια. Συγγνώμη. Στον πατέρα μου Νικία, πριν να εξαφανιστεί στο μαύρο καθρέφτη, άφησέ με να σε δω μια φορά ακόμη στο περιβόλι των σταφυλιών αυτού του ρημαγμένου επίγειου κήπου, και εσύ κι εγώ, σαν τον κανένα περιπλανόμενη στη χέρσα γη, με χέρι φαντασιακό να κόβουμε τους καρπούς του φθινοπόρου που η γενναιόδορη Δήμητρα χαρίζει. Πριν η πεινασμένη μέχρι θανάτου μοίρα να μας οδηγήσει στον Άδη, την κρυφή κατοικία που όλοι φέρουμε εντός, και πριν οι σκιές μας πάρουν το μονοπάτι το αθέατο, θέλω, πατέρα μου, να γυρίσουμε μαζί στο περιβόλι της παιδικής μου ηλικίας και, κρυμμένοι από όλους, να κόψουμε μαζί τα λευκά σμυρνέικα σταφύλια. Βέβαια, σέντζα μουσικά, δεν είναι το ίδιο, έτσι δεν είναι? Του λέω βότσε, μικρή κανιβαλική κουζίνα, σε μετάφραση χαρά Σαρλικιώτη. Χρειάζομαι μια παρακαμπτήριο αργή και μια ζωή ανηλικρινή, όπου τα αισθήματα έχουν σβησμένα. Χρειάζομαι το εγκαταλειμμένο όνειρο, ένα μέτρο για το ψέμα, να ξεφύγω από το κλειό. Έχω ανάγκη από σιωπή, αψέντη και γκρίνια. Έχω ανάγκη την αφή, την όσφρηση, να γίνω τρελός, να αποφύγω το φιάσκο. Ανάγκη για μάτια, ακροδάχτυλα, για γλώσσα, ρουθούνια και πολυβόλα. Από μια άηχη δίνη που καταπίνει το μέλλον, από μια φλέβα σου προγονική. Τύφλωσέ με και γεύσου τις κόρες. Νιώσα την πικρή γεύση του πυροβολισμού και τη σκόνη που σκόρπισα στις συγκινήσεις. Κόψε τη γλώσσα μου και κάψε την άκρη, ως ότου ο καπνός να γίνει θυμίαμα, έως ότου βρεις ένα νόημα. Εάν υπάρχω ακόμη, είναι για να σε θρέψω, να σε ξαφνιάσω, να ξεφύγω από σένα και να σε προδώσω, να σε βάλω με την πλάτη στον τοίχο, στη γωνία, για να παραδοθεί στο διφορούμενο σημάδι που μας χωρίζει, στο σπάνιο αέρα που μας ενώνει σε μια και μόνη ανάσα, για να υποκύψεις το κενό της κάθε χειρονομίας μας. Υπάρχω ακόμη για να σε οικετεύω. Μη σταματάς να νιώθεις έκπληξη, για να σου πω πρόσεχε. Η αγάπη δεν είναι ομοιοκαταληκτή με την καρδιά, αλλά με τη βουή του πόνου, με τους εξαντλημένους μυς που χαϊδεύεις το βράδυ, με το μόνο αληθινό αίμα που ρέει και φέρνει την άνοιξη. Τέντωσε τα πόδια μου και χώρισέ τα από τον κορμό, λύσε τα γόνατα, άδειασε τους χυμούς και τις λέξεις, στέχνωσέ τα στην αργή φωτιά της αμφιβολίας, βύθισε τον πέλεκι στους γλουτούς ακαριέα. Τεμάχησέ με, καταβρόχθησέ με, εάν ακόμα υπάρχω, είναι για να σου πω να μην πιστεύεις λέξη, να σου πω όξινε το βλέμμα σαν λάμα στο λαιμό, συνέχισε να πιστεύεις πως και ο διάνος πετάει ακόμα, και αν σου κοστίσει ακριβά και μείνεις μόνη, ακόμα και με κίνδυνο να είσαι εσύ που θα πεις την τελευταία λέξη. Εάν υπάρχω ακόμη, είναι για τα ακροβατικά που δεν ικανοποιούν κανένα, για το τελευταίο χάδι πριν την τελευταία ασθμένουσα πνοή που με συντρίβει. Υπάρχω για να γλύψω τα χέρια σου με γλυκύτητα, για να πιω το άλας, να στεγνώσω την αμαρτία. Υπάρχω για την αγάπη, για αυτό που αξίζει. Κόψε μου τα αυτιά προσεκτικά και ένωσέ τα με τα χείλη, τα βλέφαρα και τα κροδάχτυλα, καρφίτσωσέ τα στη γλώσσα με τελείες και κόμματα, εκεί που πονάει το δόντι και χτυπά με θρόμβους αξιοπρέπειας ο ρυθμός του πόνου, ο τόνος της ελευθερίας. Έχω ανάγκη να ξεχάσω το μέλλον, να φανταστώ το παρελθόν, ανάγκη από ζεστή ανάσα στο λαιμό, από απειλές, εκβιασμούς, από δηλητηριασμένη πετονιά, από μια διάρκεια μοναδική απαλή σαν καθρέφτης, πάγος κομμένος από παγοπέδιλα, όμοιος με χαρακιά, συνηθισμένης ιστορίας, άδεια δρομή, μπουκιά ζωής που σκούζει από λάμες και σκοτώνει. Χρειάζομαι το δέρμα και την όσφρηση, αλλά εσύ κοίταξέ με χωρίς να με αγγίξεις, και τώρα επιδέξια, κλέψε μου τη ζωή, αγάπη μου, και σβήσε με γλυκά. Όπως
ο βασιλιάς της Ασσίνης το Σεφέρι συλλογιζόμουν, αναπολώντας το εξαίσιο ποίημα. Ζέστη, η θάλασσα γαλήνια, το κενό κάτω από τη χρυσή προσωπίδα, δύο άνθρωποι στη βάρκα, τα βράχια αμίλητα, βαρύς ο κόσμος και από την άλλη πλευρά μόνο η Ασσίνη και ο ηγεμόνας της, μια λέξη σε όλη την Ιλιάδα. Η πιο σύντομη μνήα στον κατάλογο των πλοίων. Κι εγώ κάποτε γύρευα τους απόντες, μέσα σε πόλεις, σε αεροπλάνα, στα χαλάσματα χαμένων εξεγέρσεων και ξεσηκωμών, στη διάρκεια ενός αποτυχημένου ταξιδιού στις Σιρακούσες, σε περιπάτους μακρινούς γύρω από το Παρίσι, στην όχθη του ωκεανού, που μέσα του είναι βυθισμένη ολάκερη Ήπειρος. Όπως ο βασιλιάς της Ασσίνης στο Σεφέρι, συλλογιζόμουν, τίποτε κάτω από τη χρυσή προσωπίδα, μια ζωντανή απουσία. Μα το κενό ανά πάσα στιγμή μπορεί και πάλι να γεμίσει. Μπορεί αλήθεια ο βασιλιάς να έρθει πάλι ξαφνικά και ο χρυσός θριαμβευτικά να λάμψει. Στον κήπο αιωρούνται κάθυγροι οι θάμνοι με τα φραγκοστάφυλλα. Φυσά ο άνεμος. Το ξέρω. Περιμένουμε. Πάντα περιμένουμε. Πολύ χαίρομαι που αυτό το κλισέ πια έχει γίνει αλήθεια. Η ποιήση μας χρειάζεται. Και εκεί που δεν το φανταζόμαστε ποτέ, ακόμα και εμείς οι ποιητές, βλέπουμε ότι βοηθάει. Το ένα είναι το ποίημα τίτλος της συλλογής του 2005 «Στον ουρανό του τίποτα με ελάχιστο». Η επιλογή δεν έγινε τόσο με ποιητικά κριτήρια όσο γιατί είναι αλήθειες που τις ζω και τις ζούμε όλοι πιο πολύ σήμερα παρά ποτέ. Στον ουρανό του τίποτα με ελάχιστα. Από την κλειδαρότερη πάκρυφο κοιτάω τη ζωή, την κατασκοπεύω, μήπως καταλάβω πως κερδίζει πάντα αυτή, ενώ χάνουμε όλοι εμείς. Πως οι αξίες γεννιούνται και επιβάλλονται πάνω σε αυτό που πρωτολιώνει, το σώμα. Πεθαίνουμε στο νου μου χωρίς ίχνος αρρώστιας, ζω χωρίς να χρειάζομαι ενθάρρυνση καμιά και ανασένω κι ας είμαι σε κοντινή μακρινή απόσταση από ό,τι ζεστό αγγίζεται, φλογίζει. Αναρωτιέμαι τι άλλους συνδυασμούς θα εφεύρει η ζωή ανάμεσα στο τραύμα της οριστικής εξαφάνισης και το θαύμα της καθημερινής αθανασίας. Χρωστάω τη σοφία μου στο φόβο, πέταλα αναστεναγμούς, αποχρώσεις, τα πετάω. Χώμα, αέρα, ρίζες κρατάω. Να φεύγουν τα περιτά, λέω, να μπω στον ουρανό του τίποτα με ελάχιστα. Είναι ωραίο να συνδυάζεις πράγματα και να βλέπεις ότι γίνονται.
είναι μία από τις λίγες χαρές που μπορεί να έχει ο Δήμαρχος της πόλης αυτής, που τόσο πολύ έχει υποφέρει τον τελευταίο καιρό. Να σχεδιάζει πράγματα και να τα βλέπεις ότι γίνονται. Αυτό λοιπόν το σχεδιάσαμε και τελικά έχουμε τη χαρά σήμερα να το εγκαινιάζουμε. Και εγώ θα αναφερθώ φυσικά στον Χέντερλιν και στον στίχο αυτόν. Και παρόλα αυτά αποτελεί βαθιά πεποίθησή μας ότι στον μικρό ψυχό και επιλύσμονα καιρό που ζούμε, σε αυτή την εξαιρετικά κρίσιμη, όχι μόνο για την Ελλάδα, αλλά και για το μέλλον καμπή, οι ποιητές χρειάζονται περισσότερο από κάθε άλλη εποχή. Χρειάζονται για να μας θυμίζουν ότι η ποίηση είναι μια γλώσσα παγκόσμια που ξεκινά και αρδεύεται από τη ζωή και ότι η λογοτεχνία δεν είναι μια τέχνη που μιλά μονάχα για τον εαυτό της, απαξιωμένη και αποκομμένη από τη ζωή, αλλά μια πατρίδα που ενώνει, ένα οικουμενικό πεδίο έκφρασης και δημιουργίας. Οι ποιητές χρειάζονται για να μας υπενθυμίζουν ότι σε αυτή την εποχή των ανατροπών και της κρίσης ο πολιτισμός είναι ένα μείζον κεφάλαιο στο οποίο εμείς εδώ στην Ελλάδα είμαστε όχι μόνο ισότιμοι Ευρωπαίοι εταίροι, αλλά έχουμε κατά καιρούς αποσπάσει και μεγάλες διακρίσεις. Όπως και πρόσφατα με την βράβευση της ταινίας του Αλέξανδρου Αβρανά και του ηθοποιού Θωμά Πάνου στη Μόστρα της Βενετίας. Σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς είναι καλό να βλέπουμε ότι στο πεδίο της τέχνης η Ελλάδα βραβεύεται. Οι ποιητές χρειάζονται για να μας υπενθυμίζουν ότι ο πολιτισμός αποτελεί το ισχυρότερο αντίδοτο στον φασισμό και την βαρβαρότητα. Ο Δήμος Αθηναίων θα στηρίξει με κάθε δυνατό τρόπο τις εξαήμερες εκδηλώσεις του πρώτου Διεθνούς Φεστιβάλ Ποίησης, συμβάλλοντας και στην αναζωογόνηση του κέντρου της πόλης και στις γειτονιές εκεί που διεξάγεται, αφού θα γίνει και εκτός Αθηνών και στον Πειραιά, στη Κεσαριανή, στη Νέα Ιωνία, γενικότερα στο Λεκανοπέδιο. Ελπίζουμε ότι η συνεργασία του κύκλου ποιητών με τον Δήμο, καθώς επίσης και με το Μέγαρο Μουσικής, το Μουσείο Μπενάκη και άλλους φορείς και δήμους της Αττικής, θα έχει ως αποτέλεσμα την επιτυχία του φεστιβάλ, αλλά και την καθιέρωσή του σε ετήσιο θεσμό. Άλλωστε, η εποχή επιτάσσει δημιουργικές και διευρυμένες συνεργασίες, αν θέλουμε να προχωρήσουμε. Από τα χρόνια του Ομήρου, μας το είπαν και τα παιδιά, η Ελλάδα ήταν και παραμένει χώρα και πατρίδα ποιητών, όπως όλοι γνωρίζουμε. Τα δύο Νόμπελ λογοτεχνίας σε ποιητές τα οφείλουμε στον Γιώργο Σεφέρη και στον Οδυσσέα Ελίτ. Όσο για εμάς, τους αναγνώστες, το ποίημα και η στίχη των ποιητών γίνονται μια άλλη, ιδιαίτερη πατρίδα, στην οποία συχνά επιστρέφουν. Είναι μοναδική ευκαιρία για μένα να μου επιτρέψετε να διαβάσω ένα ποίημα ενός ποιητή που τον έχω αγαπήσει πάρα πολύ. Είναι από τους Ελλάσσονες ποιητές, δεν είναι πια μεταξύ μας. Είναι ο Γιώργης ο Παυλόπουλος. Είναι από τη συλλογή που τη θεωρώ μια μεγάλη ποιητική συλλογή, Τα Αντικλείδια, και είναι το ομότιτλο ποίημα. Η ποίηση είναι μια πόρτα ανοιχτή. Πολλοί κοιτάζουν μέσα χωρίς να βλέπουν τίποτα και προσπερνούν. Όμως μερικοί κάτι βλέπουν, το μάτι τους αρπάζει κάτι και μαγεμένοι πηγαίνουν να μπουν. Η πόρτα τότε κλείνει. Χτυπάνε, μα κανείς δεν τους ανοίγει. Ψάχνουνε για το κλειδί. Κανείς δεν ξέρει ποιος το έχει. Ακόμη και τη ζωή τους κάποτε χαλάνε μάταια, γυρεύοντας το μυστικό να την ανοίξουν. Φτιάχνουν αντικλείδια. Προσπαθούν. Η πόρτα δεν ανοίγει πια. Δεν άνοιξε ποτέ για όσους μπόρεσαν να ειδούν στο βάθος.